Μαγειρεύεις τέλεια, αλλά οι καρέκλες του μαγαζιού σου δεν γεμίζουν. Δεν φταίει η κουζίνα σου, φταίει το branding σου. Αν είσαι επαγγελματίας εστίασης, άκου αυτό. Το καλό φαγητό δεν αρκεί όταν η εικόνα φωνάζει ανεπαρκές. Ο εγκέφαλος τρώει πρώτα με τα μάτια. Αν αυτό που βλέπει είναι κακό λόγο, πρόχειρο μενού, κακές φωτογραφίες, θα αντιληφθεί την επιχείρησή σου σαν χαμηλής αξίας. Δεν μπορείς να πουλάς πιάτο με 18 και 20 ευρώ, με branding που φαίνεται σαν να φτιάχτηκε στο Paint. Η εμπιστοσύνη χτίζεται με συνέπεια. Αν η ταμπέλα λέει το ένα, το μενού λέει κάτι άλλο και στο Instagram σου ο πελάτης βλέπει κάτι άλλο, ασυνείδητα θα σκεφτεί μη επαγγελματικό. Γιατί αμφιβολία ίσον δεν κλείνει τραπέζι, δεν επιστρέφει σε σένα και σίγουρα δεν σε συστήνει. Ουσιαστικά το branding που προσφέρω στους πελάτες μου είναι καθαρό σήμα, μενού με ιεραρχία, συνέπεια σε όλα τα γραφιστικά της επιχείρησης και πολύ καλές φωτογραφίες. Άρα, με το ίδιο ποιοτικό φαγητό που ήδη προσφέρεις, θα κερδίσεις περισσότερη επιθυμία του κοινού σου, άλλες τιμές και πολύ καλά reviews. Αν θες και το δικό σου μαγαζί να επικοινωνεί αυτά που ήδη προσφέρει, στείλε μου DM και θα σου κάνω δωρεάν ένα mini review 3 σημείων, δηλαδή logo, μενού, Instagram, με διορθώσεις. Και αν θες, μετά το υλοποιούμε. Είμαι ο Μάρκος, είμαι designer και με ενδιαφέρει να κάνω project με αντίκτυπο.